Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Πρωτομαγιά σήμερα, 1η Μάη 2024. Καλό μήνα, καλή Πρωτομαγιά που δεν τη γιορτάσαμε στους αγρούς, με τα άνθη. Δεν είναι σωστό αυτό το οποίο γίνεται 2 Πρωτομαγιές, με τίποτα, με τίποτα, να αναλάβουν όλοι τις ευθύνες τους. Μεγάλη Τετάρτη λοιπόν σήμερα, 2 σχόλια, 2 παρατηρήσεις, για να έχουμε μια καλύτερη ζωή. Νούμερο 1 είναι και απόψε έκανα ένα ζάπινγκ σε όλα τα κανάλια και δεν είδα πουθενά να έχουν μια ταινία από τα πάθη, το βίο, το κήρυγμα του Χριστού. Ενώ παλιά σχεδόν είχαν όλα τα κανάλια και το χαιρόμαστε και το απολαμβάναμε. Και μάθαμε και πράγματα π.χ. όπως για το Βαραβά, ο οποίος ήταν ο αρχηγός του ένοπλου κινήματος των Παλαιστινίων. Δεύτερο σχόλιο, αφού πρώτα πω για το πρώτο, μου κάνει επίσης εντύπωση ότι ακόμα και σήμερα Μεγάλη Τετάρτη έχουν reality. Εγώ δεν είμαι συντηρητικός, το αντίθετο, είμαι σούπερ προοδευτικός, αλλά ακόμα και σήμερα το κανάλι του Μητσοτάκη να έχει, πώς λένε εκείνο εκεί που είναι σε κάποιο εξωτικό νησί, για πείτε μου, εκείνο το reality που προσελκύει την προσοχή γιατί έχει ημίγυμνα κορμιά, ακόμα και σήμερα, το κανάλι του Μητσοτάκη. Και όχι μια ταινία οι οποίες είναι πολύ διδακτικές, με το αυθεντικό κήρυγμα του Χριστού. Και ένα κερκυραϊκό σχόλιο. Επειδή είδα κάποιους φίλους της Κέρκυρας και φίλες, οι 2 ήταν δικηγόροι, 2 παράπονα θα σας πω. Αλλά και παράπονα από Κερκυραίους. Και μου είπαν, Γιώργο, πες κάτι. Πολλές μεγάλες διακοπές νερού. Μεγάλη εβδομάδα του 2024. Και μετά κίτρινο νερό. Πολλές φορές σας είπα και από αυτό εδώ το βήμα διαφώτισης και που ρίχνουμε φως για να σκορπίζει το σκοτάδι, ότι στη ΔΕΑΚ γινόταν ένα πάρτι, 1754 απευθείας αναθέσεις. Και ερωτάται η νέα Δημοτική Αρχή γιατί τόσες πολλές διακοπές νερού και γιατί μετά είναι αναγκασμένοι οι Κερκυραίοι και οι τουρίστες, επισκέπτες, να βλέπουν κίτρινα υγρά. Γιατί? Πρέπει να απαντήσουν. Και το δεύτερο σχόλιο που κάνουν για την Κέρκυρα είναι για την καθαριότητα, ότι δεν είναι καθαρή πόλη και όχι μόνο αυτό, αλλά ότι υπάρχει και μυρωδιά από τους υπονόμους. Καλό μήνα λοιπόν, να είναι ένας καλός Μάης και να ευχαριστηθούμε το Πάσχα των Ελλήνων, όπως το ονόμασε ο μεγάλος, νομίζω, ο Ελίτης. Πάσχα των Ελλήνων Πάσχα. Έχει διαφορά από το Πάσχα των Ιουδαίων. Μεγάλη διαφορά. Καλή Ανάσταση λοιπόν. Καλή Ανάσταση πολιτική, καλή Ανάσταση κοινωνική, καλή Ανάσταση χριστιανική του Χριστού. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.